σε λυπητριά μου που βρέθηκε σε αυτό το μέρος. Με όποιον και να μιλάς τώρα, είναι ό,τι έχει απομείνει από τον πρώην τζίνι αυτών των χωρών. Η συγχώρεση είναι μόνο ένα δώρο που δεν μπορείς να έχεις ποτέ. Dear Genie, or to whoever it may concern, my job is to do everything possible to find the boss, for he is our target today. The smoke is in the way of our business and must be eradicated at once. Αυτός ο boss που ψάχνεις, γνωρίζεις το ιστορικό του, την οικογένειά του, το πρόσωπό του. Παρά αυτή τη σιγουριά, το ότι εσύ και εγώ συζητάμε σε αυτό το μέρος λέει πολλά για την ανικανότητά σου να ολοκληρώσεις ένα τέτοιο έργο. Δυστυχώς, δεν υπάρχει πολύ παραπάνω που μπορώ να κάνω για σένα αυτή τη στιγμή. Επιλέγω να σου υπενθυμίσω ότι το μέρος που βρισκόμαστε είναι πολύ. Ωστόσο, άγγιξε τις αναμνήσεις μου. Επιτρέψε μου να σου δείξω μια πραγματικότητα όπου πέτυχες στις βαθύτερες πόθους σου.